Πώς ήταν για εσάς αυτό το ταξίδι, με δεδομένο ότι μπορεί να μην καταφέρετε να εξασφαλίσετε μια θέση στο νέο Δημοτικό Συμβούλιο. Ωστόσο, η διαδρομή τι σας δίδαξε? Κοιτάξτε, πάντα η διαδρομή μπορεί να είναι ευχάριστη όταν την επιλέγεις εσύ και όχι όταν την επιλέγουν άλλοι. Εγώ είχα την ευκαιρία να διαλέξω μόνος μου τη διαδρομή, να διαλέξω μόνος μου το ταξίδι. Είχα επιλέξει από το καλοκαίρι να είμαι υποψήφιος με τον Γιάννη τον Κουράκη. Έκανα κάτι το οποίο με εξέφραζε, κάτι το οποίο μου έδωσε πάρα πολλές χαρές, κάτι που μου έδωσε την ευκαιρία να διαπιστώσω σαν ενεργός πολίτης ότι μπορώ να συνεισφέρω σε ένα ευρύτερο διάλογο, και δεν έχει καμιά σημασία το ότι τελικά δεν θα είμαι μέλος του επόμενου Δημοτικού Συμβουλίου, στο βαθμό που όλοι μπορούν να έχουν κάποιο ρόλο και στο βαθμό που προσωπικά πιστεύω ότι όλοι πρέπει να είμαστε ενεργοί πολίτες με οποιαδήποτε έννοια. Ας μην ξεχνάμε ότι κάποτε τους μη ενεργούς, τους μη συμμετέχοντες στην Αρχαία Αθήνα, τους εξωστρακίζανε. Εγώ είμαι της θεωρίας ότι πρέπει οπωσδήποτε να συμμετάσχουμε στα κοινά για να μπορούμε να έχουμε και λόγο και να μπορούμε να κάνουμε κριτική μετά. Κύριε Σφακιανάκη, θλίβομαι που πρέπει να το επισημάνω για ακόμα μια φορά, αλλά πρέπει να είμαστε συνεπείς απέναντι στους τηλεθεατές και να γνωρίζουν γιατί παρακολουθούν τις τελευταίες μέρες τους δέκτες τους να φιλοξενούμε μόνο υποψηφίους από την παράταξη του κυρίου Κουράκη. Επαναλαμβάνω ότι υπάρχει ένα εμπάργκο. Δεν ξέρω ποια λογική, ποια τακτική καθοδηγεί την παράταξη του κυρίου Λαμπρινού. Δυστυχώς όμως για αυτήν την εβδομάδα υπήρχε σαφέστατη οδηγία, πράγμα το οποίο μας είπαν οι ίδιοι οι Δημοτικοί Σύμβουλοι, να μην εμφανίζονται σε ένα μέσο που προημερών τους έδινε βήμα να λένε τη γνώμη τους ανοιχτά για πάσης φύσεως θέματα. Και θέλω να μου το σχολιάσετε αυτό. Κοιτάξτε, καθένα σήμερα θέλει να λέγεται ότι είναι δημοκράτης, ότι πιστεύει στους δημοκρατικούς θεσμούς και όλα αυτά τα γνωστά που ακούμε διαρκώς. Θα πρέπει όμως καθένας επίσης να γνωρίζει ότι ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά του δημοκρατικού πολιτεύματος είναι ο διάλογος. Ο διάλογος είναι αυτονόητο ότι δεν μπορεί να γίνει με ένα πρόσωπο. Δεν μπορεί να γίνει διάλογος με μία άποψη. Ο διάλογος θέλει περισσότερες από μία απόψεις, διότι αυτό λέει και η θεωρία, η πολιτική και η λογική, ότι όταν έχουμε δύο τουλάχιστον απόψεις μπορούμε να συγκλίνουμε, να δημιουργήσουμε μια καινούρια θέση, η οποία θέση θα είναι προς όφελος αυτού που κάνουμε. Το να αποφεύγει λοιπόν μια πλευρά εν προκειμένου, η πλευρά του Ουνίου Δημάρχου, το διάλογο, πιστεύω ότι πέραν του ότι μπορεί να έχει μια έννοια μη δημοκρατικής απόχρωσης, πιστεύω ότι δείχνει και μια αδυναμία. Ξέρετε, και όπως γνωρίζετε καλύτερα από εμένα, αυτή την αδυναμία, μάλλον αυτή την αποχή από την πληροφόρηση της κυβερνώσας παράταξης, εγώ δυστυχώς θέλω να λέω τα πράγματα έτσι όπως τα κατανοώ, από πολλά μέσα μαζικής ενημέρωσης, τη στήχησε εκτός των άλλων, τη στήχησε το αποτέλεσμα το εκλογικό, το οποίο ανεγνώρισαν. Πιστεύω και ελπίζω ένας από τους πολλούς λόγους που θα στοιχήσουν στην κυβερνώσα παράταξη, στην παράταξη της σημερινής ηγεσίας του Δήμου, είναι και αυτό, η αποχή από την πληροφόρηση. Καλό θα ήταν να είναι εδώ. Για εσάς, με ποιο κριτήριο θα πρέπει να οδηγηθούν οι δημότες στην κάλπη? Τι είναι αυτό που πρέπει να ζυγίσουν πολύ προσεκτικά στο μυαλό τους πριν αποφασίσουν για το Δήμαρχο? Κοιτάξτε, όταν η νέα δημοτική αρχή, μάλλον η παρούσα δημοτική αρχή, ήταν νέα το 2015, επαγγελόταν ένα σχέδιο, το οποίο το σχέδιο είναι μια θεωρία. Μένει να εφαρμοστεί στην πράξη, να υλοποιηθεί, να δούμε πώς και τι είναι. 5 χρόνια το Ηράκλειο, γνωρίζουν όλοι οι πολίτες του Ηρακλείου ότι δεν είδε τίποτα ουσιαστικό. Είδε μια στασιμότητα και ένα τέλμα. Άρα σήμερα λοιπόν ο κάθε πολίτης του Ηρακλείου έχει να συγκρίνει πια έργο. Άλλο οι προθέσεις, που και για αυτές μπορεί να γίνει κάποια συζήτηση. Άλλο οι προθέσεις και άλλο το έργο. Σήμερα έχουμε να συγκρίνουμε έργο. Και το έργο είναι συντριπτικό υπέρ του Γιάννη Κουράκη. Επιτρέψτε μου δε να σας πω ότι σε τηλεοπτική εμφάνιση αντιδημάρχου δέχτηκε, είπε ότι ο Γιάννης Κουράκης παίρνει στα έργα 10. Ναι, αλλά ο δήμαρχος είναι άνθρωπος της δράσης. Ο κάθε δήμαρχος πρέπει να είναι επιχειρησιακός, πρέπει να είναι παρόν.
όχι απόν. Ο Γιάννης ο Κουράκης τα έχει αυτά. Και αυτό είναι ένα από τα χαρακτηριστικά του που συνήγειρε πολλούς από εμάς να είμαστε μαζί του. Κύριε Σφακιανάκη, να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας απόψε στο δελτίο μας. Ευχαριστώ πολύ και εγώ.